Να πούμε λοιπόν ότι το Αγρίνιο, είδαμε και το ρεπορτάζ, πήρε μια πολύ σημαντική νίκη. Μια νίκη που είχε ανάγκη η ομάδα και θέλουμε να μας πεις δύο λόγια για αυτή την πορεία που έχει ξεκινήσει φέτος. Ανέλπιστα, γιατί η ομάδα έχει πάρει σαν wild card για να αγωνιστεί στην Α2 μπάσκετ. Παρ' όλα αυτά, έχει αποδείξει και με το παραπάνω ότι αξίζει να βρίσκεται σε αυτή την κατηγορία. Σωστά. Καταρχήν, να ξεκινήσουμε ότι ο σχηματισμός της ομάδας από την αρχή της χρονιάς ήταν όσο πιο γρήγορα να σωθεί στην κατηγορία. Νομίζω ότι στην αρχή κάναμε ένα πάρα πολύ καλό ξεκίνημα με 4 νίκες. Μετά ήρθαν και κάποια αρνητικά αποτελέσματα, εντάξει, που στο ανταγωνιστικό πρωτάθλημα της Α2 και αυτό είναι μέσα στο πρόγραμμα. Μετά κάναμε πάλι κάποιες σημαντικές νίκες πάλι. Και νομίζω ότι σε αυτή τη θέση που είμαστε, εντάξει, μπορούσαμε να είμαστε και καλύτερα βάσει της δουλειάς που έχουμε κάνει από το καλοκαίρι. Τώρα όσο για το παιχνίδι του Σαββάτου, ήταν πάρα πολύ μεγάλη νίκη αυτή που κάναμε από πολλές πλευρές και από βαθμολογικό βαθμό, γιατί ήμασταν στην ίδια βαθμολογική θέση με το Ναύπλιο, οπότε κερδίζοντας το προσπερνάμε, και γιατί και με τις δυσκολίες που είχαμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το παιχνίδι, καθώς όπως άκουσα και στο ρεπορτάζ και ακούσατε και εσείς, είχαμε δύο τραυματισμούς βασικών παιχτών. Το δήλωσε ο προπονητής ακριβώς. Ναι, ναι, του Αντώνη του Μιχάλογλου και του Μιχάλη του Γιαννακίδη, και να τους ευχηθώ και από εδώ γρήγορη ανάρρωση γιατί τους χρειαζόμαστε για τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Και είχαμε και το παιχνίδι της Βέρειας που είχαμε χάσει το προηγούμενο Σάββατο, λίγο και το ψυχολογικό κομμάτι να διαχειριστούμε. Αλλά νομίζω ότι από την αρχή της εβδομάδας είχαμε δουλέψει πάρα πολύ καλά στο πλάνο που έθεσε ο προπονητής και το τηρήσαμε νομίζω κατά γράμμα. Βοήθησαν και κάποια παιδιά που δεν είχαν πολύ χρόνο συμμετοχής. Αξίζουν συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Παλέψαμε και οι 12 όσοι αγωνιστήκαμε. Και ξέρετε, σε τέτοια παιχνίδια που όταν υπάρχουν τραυματισμοί έχεις ένα έξτρα κίνητρο παραπάνω, γιατί θες να παίξεις για το συμπαίκτη σου, και νομίζω ότι και το πάθος πέρα από το τακτικό κομμάτι είναι πολύ σημαντικό. Ήρθαν και κάποια παιδιά με μεγάλες εμπειρίες, όπως ο Πεσκεσί, ο Αντώνης Μιχάλογλου και ο Μιχάλης ο Γιαννακίδης, που έχουν βοηθήσει την ομάδα στο πρωτάθλημα της Α2. Περιμένατε τελικά ότι το Αγρίνιο θα είναι τόσο ανταγωνιστικό από την αρχή στο πρωτάθλημα? Εγώ να σου πω την αλήθεια, χωρίς να θέλω να περιαυτολογήσω, πίστευα πάρα πολύ από την αρχή, γιατί και γνωρίζω και τη φιλοσοφία του προπονητή. Τώρα με άλλους που συνομιλούσα και μπασκετικούς παίχτες, παλιούς αντιπάλους, συμπαίχτες μου παλιούς και γενικά στον μπασκετικό χώρο, επειδή ήμασταν και μια νεοφώτιστη ομάδα στην Α2 κατηγορία, και βάσει τον ρόστερ, γιατί η ομάδα είναι μοιρασμένη και από εμπειρα παιδιά και από νέα, νομίζω ότι δεν περίμεναν ότι θα έχουμε αυτή την πορεία. Μας κατατάσανε στις θέσεις δηλαδή που θα παλέψουν, είτε θα πέσουν κατευθείαν είτε θα είμαστε στα play-out. Βέβαια είναι πολύ νωρίς ακόμα, υπάρχουν 9 παιχνίδια. Οπότε βλέπουμε και οι ομάδες στο play-out και το play-off είναι πάρα πολύ κοντά στη βαθμολογία. Mm-hmm. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια ασφαλή θέση, αλλά δεν υπάρχει φυσικασμός. Δουλεύουμε σκληρά κάθε μέρα στις προπονήσεις και να μπορέσουμε να πετύχουμε όσο πιο γρήγορα το στόχο της παραμονής. Βέβαια, ένα σημαντικό κομμάτι για την Ετωλακαρνανία γενικότερα είναι ότι φέτος δεν είναι μόνο το Αγρίνιο, είναι και ο Χαλίλας Τρικούπης Μεσολογγίου. Δύο ομάδες δηλαδή από τον ίδιο νομό που πραγματικά διαπρέπει. Ο Χαλίλας Τρικούπης έχει σχεδόν κλειδώσει την πρώτη θέση που οδηγεί στην Basket League. Αυτό πόσο σημαντικό είναι για τον νομό και πόσο σημαντικό είναι και αυτό που δείχνει για τον μπάσκετ? Θα σου πω, εγώ επειδή είμαι και γέννημα Θρέμα Αγρινιώτης και ξεκίνησα και τα μπασκετικά μου βήματα στην πόλη του Αγρινίου και στο νομό γενικά, και έχω παίξει και στις περισσότερες ομάδες της πόλης. Αν πριν 10 χρόνια γυρνούσα λίγο το χρόνο πίσω και μου έλεγαν ότι θα συμβαίνει αυτό τώρα, νομίζω ότι θα με περνούσε για ένα τρελό. Το μπάσκετ στην Ετωλακαρνανία γενικά τα τελευταία χρόνια έχει ανέβει πάρα πολύ και με την ομάδα του Εολοστακό. Δεν ξέρω αν θυμάστε την πορεία που είχε κάνει, ναι, ξέφρενη από τα τοπικά πρωταθλήματα, έφτασε στην Α2 εθνική κατηγορία. Τώρα τα τελευταία χρόνια είναι και ο Αγρίνιο και ο Χαρίλαος Τρικούπης. Είναι ευχής χαράς που βρίσκονται αυτές οι ομάδες σε αυτό το υψηλό επίπεδο. Και όπως είδατε, ο Χαρίλαος Τρικούπης από ό,τι φαίνεται δύσκολα θα χάσει την απευθείας άνοδο στην Α1. Χαιρόμαστε γι' αυτό και για μας που το τουλοκαρανάνικο μπάσκετ είναι πολύ ψηλά. Και γενικά τα τελευταία χρόνια η επαρχία νομίζω ότι έχει ανέβει πάρα πολύ.